Καλησπέρα, καλώς ήρθατε στα Μέγαρα, στον πρώτο Πανελλήνιο αγώνα Ταχύτητας. Λέγομαι Καροφυλάκης Δημήτρης. Η ομάδα μου είχε στήσει το αυτοκίνητο σε τέλεια κατάσταση. Όλα λειτουργήσαν σωστά. Εγώ οδήγησα ψύχραιμα. Για μένα ήταν μια πολύ ωραία ημέρα. Μέγαρα, πρώτος αγώνας, Πανελλήνιου Πρωτάθλημα Ταχύτητας. Τελείωσε, τρίτη θέση με επιτυχία. Άμαξι μας τερμάτισε, γύρισε στο σταπίτ, όλα καλά. Η ομάδα δούλεψε τέλεια, το αυτοκίνητο δούλεψε τέλεια. Δεν είχαμε κανένα πρόβλημα ούτε μηχανικό ούτε οργανικό.
Να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλο τον κόσμο που με έχει βοηθήσει. Συγκεκριμένα να πούμε τους χορηγούς μου, δεν χρειάζεται να τους ονοματίσω, ξέρουν, θα το δείτε σε λίστα. Να πω τους φίλους μου, να πω τους αδερφούς μου, να πω την οικογένειά μου. Όλοι σκύβουν για να είμαι σήμερα εδώ και να φέρω αυτό πίσω. Ευχαριστώ, δεν έχω κάτι άλλο να πω.